Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Bow and Arrow. Είμαστε εδώ με το Στάθη για τα κλασικά Power Rankings μας. Μπήκε Μάρτιος, έχουμε δηλαδή περίπου 2 μήνες από την τελευταία φορά που κάναμε Power Rankings και 8 μάτς τα οποία έχουν μεσολαβήσει. Οπότε πάμε να συζητήσουμε πώς θεωρούμε ότι κατατάσσονται από άποψη δυναμικής οι ομάδες αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα. Λοιπόν, και πριν ξεκινήσουμε, όπως πάντα, να ζητήσουμε να κάνετε like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι. Subscribe γιατί έχετε πάρα πολύ υλικό από εδώ και πέρα. Πέρα από το fantasy, το οποίο είναι διαρκές, θα αρχίσουμε να πλαιτιώσουμε όλο και περισσότερο το υλικό με EuroLeague content και σιγά σιγά πλησιάζοντας και τα play-off. Θα κάνουμε, θεωρώ, ένα τελευταίο power rankings των τελευταίων 10 ομάδων που θα μείνουν στη διοργάνωση μετά το τέλος της regular season. Θα συζητήσουμε σίγουρα για τις σειρές που θα προκύψουν, τα play-in matchups που θα προκύψουν, όλα αυτά εδώ, οπότε είναι νομίζω καλή στιγμή για εγγραφή στο κανάλι και παρακολούθηση του τι συμβαίνει. Στάθη, είχαμε 8 μάτς από το τελευταία Power Rankings, αφήσαμε να τρέξει ο Γενάρης, είχαμε έναν μικρό Φλεβάρι λόγω της διακοπής, οπότε τα βάζουμε και τα δύο πακέτο μαζί και πάμε σιγά σιγά να δούμε πώς θεωρούμε ότι είναι τα Power Rankings αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα. Αν δεν έχεις κάτι να τονίσεις, πέρα από το ότι περιμένουμε το μάτς Παρί Φενέρ για να έρθουν και αυτές οι ομάδες στα 27 μάτς μαζί με όλους τους υπόλοιπους και να έχουμε και ένα σωστό standings, δεν νομίζω τι άλλο έχουμε να πούμε. Όχι, και ένα σημαντικό αγώνας που προανέφερες, γιατί θα είναι κρίσιμος εκεί γύρω από το πλεονέκτημα, στις θέσεις από το 2 μέχρι το 6, γιατί θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός, που τον έχω βάλει και νούμερο 1 στη λίστα μου, δεν χάνει την πρώτη θέση, δεν πρόκειται να χάσει την πρώτη θέση. Ήταν το εκοφαντικό το διπλό στην Πολωνία, όχι για τη νίκη, αλλά για τον τρόπο που ήρθε, για την εμφάνιση. Δεν είδαμε τον Σάσα να είναι τόσο κυριαρχικός, είδαμε να βγαίνουν μπροστά άλλοι παίχτες. Κρίσιμο είναι ότι ο Γκος, από ό,τι φαίνεται και σύμφωνα με τον coach του Μπατζόκα, θα παίξει στον αγώνα απέναντι στην Παρτιζάν. Το πρόγραμμα που έχει ο Ολυμπιακός είναι πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή δεν φαίνεται ότι κάποιος από τους από κάτω του, είτε ακόμα και η Φενέρα, άμα κερδίσει σήμερα, θα μπορέσει να τον ξεπεράσει. Νομίζω ότι αυτό που τον απασχολεί είναι, και κυρίως τον προπονητικό staff απασχολεί, πόσο θα έχει, σε τι κατάσταση θα έχει τους παίχτες και ποιους θα έχει υγιείς στα play-off. Να δούμε πόσο θα βοηθήσει ο Σέιμπιν Λι. Μπορεί ο κόσμος να δει το τελευταίο βίντεο που έχουμε κάνει για αυτόν και για την προσαρμογή του στην ομάδα και τι θα προσφέρει στον Ολυμπιακό, και πότε θα γυρίσει ο Walkup και ο Evans. Νομίζω ότι αυτά είναι τα κρίσιμα ερωτήματα για τον Ολυμπιακό, για να δούμε μετά τα play-off τι έρχεται για αυτόν. Γιατί μέχρι το τέλος της regular season φαντάζεσαι αν το Άκλο είναι το φαβόρι στα μάτια μου για την πρώτη θέση. Ναι, είναι σίγουρα. Και εγώ τον Ολυμπιακό τον έχω νούμερο 1 στα Power Rankings μας. Είναι λογικό ότι στα τελευταία 8 μάτς καταρχάς έχει χάσει μόνο από τη Φενέρ. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να σημειώσουμε ότι η Φενέρ τον έχει στην ισοβαθμία, αλλά θεωρώ ότι η Φενέρ πρέπει περισσότερο να κοιτάει πίσω της παρά μπροστά της. Όπως είπες, ο Ολυμπιακός έχει 5 μάτς στο στάδιο ειρήνης και φιλίας. Έχει 2 αρκετά εύκολα παιχνίδια εκτός έδρας, οπότε δεν θα μου έκανε και εντύπωση να τελειώσει με ένα 7-0 ή με ένα 6-1. Αυτό θα εξαρτηθεί ενδεχομένως και από το τι διαθέσεις έχει ο coach Μπαρτζόκας να κάνει λίγο rotation, να αποφορτήσει λίγο κάποιους παίκτες πριν από τα play-off, να είναι σίγουρος, όπως είπες, ότι τουλάχιστον αυτοί που έχει διαθέσιμους αυτή τη στιγμή θα παραμείνουν υγιείς και θα μπορούν να παίξουν κανονικά στα play-off, να τους διαφυλάξει δηλαδή. Και μιλώ, ας πούμε, για παίκτες που έχουν αρκετό volume, όπως ο Βεζέγκοφ, όπως ο Φουρνιέ. Σίγουρα αυτοί οι παίκτες θα πρέπει να μείνουν υγιείς μέχρι το τέλος της πορείας και να δούμε και πώς θα επιστρέψουν όλοι αυτοί που προανέφερες. Οπότε θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός θα κρουζάρει μέχρι το φινάλε, έχει διπλό μαξιλαράκι ασφαλείας και ένα πολύ καλό πρόγραμμα, οπότε
σίγουρα θα παραμείνει και πρώτος στην κατάταξη, αλλά ασχέτως αυτού, για να ξαναθυμίσω στον κόσμο ότι εδώ δεν κάνουμε prediction για το ποια θα είναι τα τελικά standings της EuroLeague, αλλά συζητάμε για το πώς κατατάσσονται από άποψη δυναμικής οι ομάδες, οπότε θεωρούμε ότι ο Ολυμπιακός πέρα από πρώτος στο regular season αυτή τη στιγμή είναι η πιο δυνατή ομάδα και η πιο δύσκολη ομάδα να κερδίσει κάποιος στην Ευρωλίγκα. Πάμε στο νούμερο 2, όπου αρχίζει να έχει λίγο περισσότερο ενδιαφέρον ή βασικά δεν ξέρω αν ακόμα θα έχει ενδιαφέρον. Εγώ έχω βάλει τη Φενέρ στο νούμερο 2. Η αλήθεια είναι ότι από το ξεκίνημα της σεζόν η Φενέρ με τούτα και με εκείνα έχει παραμείνει αρκετά ψηλά σε όλα μας τα power rankings, ακόμη και όταν δεν έπιθε με την απόδοσή της, έπαιρνε τα αποτελέσματα που χρειαζόταν για να κερδίζει και να κρατιέται ψηλά στην κατάταξη. Έχει κάνει σημαντικές νίκες, έχει κερδίσει τον Ολυμπιακό, όπως είπαμε, και στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, παίζοντας ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, ολοκληρωμένο και σε πάρα πολύ καλό ρυθμό, δείγμα του ποια είναι η δυναμική αυτής της ομάδας και τι μπορεί να δώσει. Έτσι, γιατί κάποιες άλλες φορές τη βλέπουμε λίγο σε ένα παιχνίδι το οποίο μπορεί να το πάρει, αλλά δεν πείθει ιδιαίτερα με την απόδοσή της, ας το πούμε έτσι. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και το σημερινό μάτς απέναντι στην Παρί, στην έδρα της Παρί κιόλας, πολύ ενδιαφέρον για το αν η Φενέρ μπορεί να πάρει αυτό το διπλό και να κρατηθεί δεύτερη, καθώς θυμίζω στην ισοβαθμία με τον Παναθηναϊκό έχει το μειονέκτημα, άρα είναι από κάτω. Δεν ξέρω αν εσύ την έχεις και εσύ στη δεύτερη θέση. Να πούμε ότι έχει επιστρέψει ο Baldwin. Αυτό ταράζει λίγο, όπως πάντα, τη χημεία μιας ομάδας, όταν επιστρέφει ένας παίκτης ο οποίος έχει ρόλο και δεν μπορεί να κάτσει και να έρθει σιγά σιγά και να μπει σε ένα ρόστερ, αλλά πρέπει κατευθείαν ο προπονητής να τον ρίξει στα βαθιά και να πάρει αρκετό χρόνο συμμετοχής, οπότε αυτό πολλές φορές αλλάζει διάφορα στο rotation που μέχρι εκείνη τη στιγμή έχει ψιλοπαγιωθεί, αλλά η Φενέρ έχει αντιμετωπίσει όλες αυτές τις δυσκολίες που της έχουν προκύψει μέσα στη σεζόν και έχει πάει πάρα πολύ καλά για μια ομάδα η οποία είπαμε ότι είχε από την αρχή το ερωτηματικό της απουσίας του Wilbekin, δεν είχε δηλαδή τον καθαρό της άσο και αναγκάστηκε να φέρει τον Baldwin στο ένα πράγμα που δεν ήταν επίσης efficient μέχρι που έχασε και τον Baldwin από τραυματισμό και επίσης έχει σε όλη τη διάρκεια της σεζόν πρόβλημα στα πεντάρια. Παρ' όλα αυτά τα έχει καμουφλάρει όλα αυτά και καταφέρνει και είναι στη δεύτερη θέση της κατάταξης. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου. Έχω βάλει και εγώ τη Φενέρ στη δεύτερη θέση. Αν και λίγο προβληματίστηκα αν θα έπρεπε να την βάλω τελικά εκεί, λόγω του κακού παιχνιδιού και πολύ κακή ήττα που έκανε στο Βελιγράδι απέναντι τη Μακάμπι. Όπως είπες, μπήκε ο Baldwin, φάνηκε λίγο να τους μπερδεύει. Ήταν πολύ σημαντικό ότι ο Ντέιβις ήταν τραγικός, δηλαδή δεν φάνηκε ποτέ να μπαίνει στο κλίμα της ομάδας. Δεν ξέρω αν από εδώ και πέρα έχει το χρόνο ή κατά πόσο έχει το χρόνο για να βρεθεί η χημεία ή αν θα πρέπει να βρει κάποιους τρόπους πάλι για να μου καμουφλάρει αυτά τα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται ή να βρει σχήματα στα οποία ο Baldwin και ο Davis κατά κύριο λόγο δεν παίζουν μαζί ή παίρνουν πολύ λίγο χρόνο μαζί προκειμένου να διαχειριστούν τις μπάλες και τις κατοχές. Εκτός από το Πάρι Φενέρ που είπες και εσύ ότι είναι πολύ σημαντικό, νομίζω και το Μονακό Φενέρ, το οποίο έπεται είναι αρκετά σημαντικό για το τι θα γίνει ακριβώς εκεί, για το πλεονέκτημα έδρας. Και γι' αυτό και για αυτά όλα που λες, θεωρώ, επειδή το είχαμε συζητήσει, θεωρώ ότι αξίζει όταν τελειώσει η σεζόν να κάνουμε ένα τελικό power rankings πριν έχοντας βέβαια στο μυαλό μας μόνο τις 10 ομάδες που συνεχίζουν. Γιατί ενώ στην αρχή είχαμε πει μήπως δεν κάνουμε και μήπως μπούμε κατευθείαν στα play-off prediction, θεωρώ ότι θα έχει σημασία να δούμε πώς θα τελειώσουν αυτά τα τελευταία 7 μάτς και τι έχουν να μας πούν οι ομάδες και σε αυτά τα τελευταία 7 μάτς. Όπως πολύ σωστά είπες, και ίσως έπαιξε ρόλο και η διακοπή. Έγιναν πολλές εκπλήξεις, μεταξύ των οποίων και αυτό το αποτέλεσμα της Φενέρ στο Βελιγράδι απέναντι στη Μακάμπι. Ίσως έπαιξε ρόλο, όπως είπαμε, και η επιστροφή του Baldwin. Οπότε, καλό είναι να δούμε και την τελευταία πορεία των ομάδων στο φινάλε και να ξανακάνουμε ένα τελικό power rankings πριν τα play-off. Γι' αυτό και
το είπα νωρίτερα αυτό. Πάμε στη νούμερο 3 θέση. Εδώ εγώ λοιπόν επαναφέρω τον Παναθηναϊκό, τον οποίο αν δεν κάνω λάθος είχα δώσει 5ο το Γενάρη, έτσι νομίζω. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος έχει τα προβλήματά του, εννοείται ότι τα έχει. Έχουμε συζητήσει πολλές φορές για το πρόβλημα στη θέση του πενταριού, όμως παίρνω λίγο και υπόψη μου το αποτέλεσμα του τελικού κυπέλου όσον αφορά τη δυναμική του Παναθηναϊκού, για να εξηγήσω το εξής. Θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός όταν τα πράγματα είναι ας πούμε σοβαρά ή τέλος πάντων κρίνεται ένα παιχνίδι σημαντικό, η αλήθεια είναι ότι έχει τη δυνατότητα να γυρίσει ένα διακόπτη και να ανεβάσει πολύ την έντασή του και την απόδοσή του. Κάτι το οποίο γενικά εγώ έκραζα σε έναν βαθμό και πέρσι αλλά και φέτος, ότι αυτό πρέπει να χτίζεται μέσα στη σεζόν και τουλάχιστον αυτά μας έχει μάθει ο Μπράντοβιτς παλιότερα, ότι η ομάδα δεν μπορεί να γυρίσει ένα διακόπτη από το 0 και ξαφνικά να παίζει μπάσκετ. Όμως ο Παναθηναϊκός η αλήθεια είναι ότι έχει τους παίκτες και το ταλέντο που και που για να το κάνει αυτό το πράγμα. Ακόμη και στο παιχνίδι με τη Βιλερμπάν θεωρώ ότι έγινε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, ο Παναθηναϊκός έβγαλε πάρα πολύ ένταση στο ξεκίνημα του μάτς, είδε ότι το έχει και μετά το υποτίμησε. Και το υποτίμησε ολόκληρο. Προσπάθησε να το διαχειριστεί με κάποιον τρόπο. Προσπάθησε να το διαχειριστεί, αλλά τελικά πραγματικά το υποτίμησε με την έννοια ότι το έχω αυτό το μάτς, όποτε θέλω μπορώ να παίξω και να το καθαρίσω. Όμως δεν πάει έτσι, γιατί όποτε φτάνεις στα τελευταία στάδια του παιχνιδιού και το παιχνίδι ξαφνικά γίνεται ντέρμπι από το πουθενά, και ειδικά όταν μια ομάδα σαν τη Βιλερμπάν σου επιστρέφει από το μείον 15 και το μείον 18 και γίνεται το μάτς ντέρμπι, σίγουρα έχουν ολιγορήσει και οι παίκτες και ο προπονητής. Οπότε αυτά σίγουρα δεν είναι καλά δείγματα και θα με κάνανε παλιότερα ίσως να γκρινιάζω για αυτό το θέμα. Όμως θεωρώ ότι υπάρχει αυτός ο διακόπτης. Σίγουρα δεν αλλάζει εύκολα την ώρα του μάτς, αλλά από μάτς σε μάτς μπορεί να το κάνει ο Παναθηναϊκός αυτό, και θεωρώ ότι ας πούμε με τη Real ο διακόπτης θα είναι γυρισμένος από πριν, γιατί ο Παναθηναϊκός γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι είναι πολύ δύσκολο το παιχνίδι, ότι θα έχει πολύ μεγάλο θέμα στο 5, αν δεν είναι απόλυτα συγκεντρωμένος σε ένα πολύ καλό αμυντικό πλάνο για να καλύψει την αδυναμία του. Από εκεί δηλαδή θεωρώ ότι ξεκινάει όλη η συγκέντρωση, και είναι ένα παιχνίδι το οποίο, όπως είπε και ο Δωμάν, θέλει υποτίθεται 5 νίκες μέχρι το τέλος της σεζόν προκειμένου να έχει το πλεονέκτημα έδρας. Αν θεωρήσουμε ότι η μία εκτός έδρας έγινε με τη Βιλερμπάν, άρα θέλει άλλες 4, καλό θα είναι αυτές τις 4 να είναι τα 4 παιχνίδια που έχει ο Παναθηναϊκός να απομένουν στο ΆΚΑ. Πάντως, εγώ βάζω τον Παναθηναϊκό στο 4 για να το κλείσω, με τη λογική ότι πράγματι αυτή η ομάδα όποτε χρειάζεται να πάρει ένα παιχνίδι και να παίξει, ας το πούμε, πιο σοβαρά και πιο συγκεντρωμένα, το κάνει και αποδίδει αυτό που χρειάζεται και μας θυμίζει λίγο την περσινή σεζόν και το περσινό επίπεδο του. Εγώ θα συμφωνήσω στη θέση 3 και εγώ έχω βάλει τον Παναθηναϊκό. Απλά θα διαφωνήσω με τον κύριο Αταμάν. Εγώ για να κοιμάμαι ήσυχος θα ήθελα 6 νίκες στους 8 αγώνες, οπότε αφού έγινε μία θα... Ναι, και εγώ δεν ξέρω αν συμφωνώ σε αυτό, αλλά αυτό, ναι. Δεν συμφωνώ απόλυτα. Ναι, θεωρώ ότι με 5 στις 7 νίκες σίγουρα ο Παναθηναϊκός θα έχει το πλεονέκτημα έδρας, και άμα κάνει κάποιο διπλό στο ΣΕΦ ή στη Μονακό, τότε δεν νομίζω ότι θα χάσει και τη δεύτερη θέση. Δηλαδή, άμα πάει 6 στα 7, δεν νομίζω ότι χάνει τη δεύτερη θέση. Αν και δεν ξέρω κατά πόσο θέλει κάποιος τη δεύτερη θέση με αυτές τις ομάδες που τριγυρνάνε εκεί από το 8 μέχρι το 10. Πάλι το θέμα βέβαια για το τελείωμα της σεζόν είναι και εδώ πώς θα επανέλθουν οι τραυματίες. Υπήρχε η ενημέρωση ότι ο Γιουρτσέβεν ίσως επέστρεφε, αλλά στον αγώνα με τη Real, κατά 90% δεν θα επανέλθει σύμφωνα με τον coach Αταμάν. Να δούμε και πώς σιγά σιγά θα αρχίσει να μπαίνει και ο Λεζόρ, γιατί πλησιάζει η ημερομηνία της επιστροφής του. Σίγουρο είναι πως το πρόγραμμα είναι κατά τέτοιο τρόπο δομημένο, έτσι ώστε ο Παναθηναϊκός να μπορέσει να κάνει τις νίκες τις οποίες απαιτούνται προκειμένου να πάρει τη δεύτερη θέση. Και τα υπόλοιπα, όχι δεύτερη θέση, να πάρει το πλεονέκτημα έδρας. Και τα υπόλοιπα θα τα δούμε, θα κρυθούν στο Μονακό, στο ΣΕΦ, πιθανές ισοβαθμίες
και εξαρτάται και το τι θα κάνουν οι άλλοι. Νομίζω ότι ο Αταμάν είναι και τύπος που θα ήθελε να ελέγχει λίγο μέχρι το φινάλε το τι γίνεται με Ναι. το seeding. Και αν δεν κάνω λάθος, την τελευταία αγωνιστική ο Παναθηναϊκός υποδέχεται τον Ερυθρό Αστέρα. Σίγουρα παίζει δεύτερη μέρα. Ώρα δεν ξέρω τι άλλα αποτελέσματα θα έχουν παιχτεί την πρώτη μέρα, οπότε πολλά μπορεί να κρυθούν και εκεί. Σωστό. Ναι, ουσιαστικά η Βιλερμπάν παίζει με τη Μονακό πριν 9 η ώρα, 9 και 4 παίζει ο Παναθηναϊκός με τον Ερυθρό. Ναι, τα υπόλοιπα θα έχουν κρυφθεί όλα. Δηλαδή, Bayern, Φενέρ παίζουν την προηγούμενη μέρα, που θα είναι κρίσιμο για εκείνες τις θέσεις. Οπότε μπορεί να κρίνει πολλά πράγματα για εκείνη η αγωνιστική. Μη σου πω ότι ο Παναθηναϊκός, άμα χάσει εκείνο το παιχνίδι, μπορεί να στείλει τον ερυθρό αντίπαλό του. Κάτι τέτοιο που μπορεί να μην του. Ή να στείλει την Bayern αντίπαλό του. Ακριβώς. Οπότε, άσχετα άμα πάλι δεν συμφωνούμε με τέτοιες λογικές, είμαι σίγουρος ότι ο Αταμάν το έχει full στο νου του και θα το ελέγχει μέχρι τέλους, άμα έχει τη δυνατότητα. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε στο 4. Εδώ έχω λοιπόν Bolt. Πρώτη Bolt, απόφαση για την κατάταξη των Power Rankings. Οπότε έχεις πάρει. Θα βάλω τέταρτο τον Ερυθρό Αστέρα. Τέταρτο τον Ερυθρό Αστέρα! Θα βάλω τέταρτο τον Ερυθρό Αστέρα. Καταρχάς ο Ερυθρός Αστέρας έχει και αυτός, όπως πολλές... Και θα σου πω λοιπόν αυτό, ότι με χαλάει, το μόνο που με χαλάει στο συνολικό τέτοιο, στη συνολική σκέψη ότι τον βάζω τέταρτο, είναι η ήττα από τη Ζαλγκίρις, η οποία ήταν πολύ unexpected, ακραία unexpected ήττα, από μια ομάδα που δείχνει να μην πηγαίνει τόσο καλά τελευταία. Ο Ερυθρός έχει 5-3 στα τελευταία 8 μάτς, τα οποία εμείς έχουμε να κάνουμε Power Rankings. Θα είχε 6-2 άμα είχε κερδίσει και τη Ζαλγκίρις αυτό το παιχνίδι. Έχει κάνει πολύ δυνατές νίκες μέσα σε αυτό το διάστημα. Έχει κερδίσει την Παρί, στην έδρα του, αλλά την έχει κερδίσει καθαρά. Είχε παλέψει ένα παιχνίδι με την Φενέρ πάλι στην έδρα του. Κέρδισε τη Μονακό και μετά έχει κάνει την αλόκοτη επίσης ήττα από τη Μακάμπι στο Βελιγράδι. Έτσι, αυτό αλόκοτο full. Κερδίζει στην επόμενη αγωνιστική την Παρτιζάν εκτός έδρας, την οποία Παρτιζάν φαίνεται ότι την έχει πολύ στα μέτρα του φέτος ο Ερυθρός Αστέρας, παρότι η Παρτιζάν είναι πολύ ανεβασμένη στο τελευταίο διάστημα. Κάνει αυτή τη μεγάλη νίκη. Κάνει 2 εύκολες νίκες απέναντι σε Βιλερμπάν και Άλμπα και μου χαλάει όλο μου το επιχείρημα στην τελευταία αγωνιστική. Θεωρώ ότι όντως ο Ερυθρός πάει πάρα πολύ καλά, πολύ ψηλότερα του αναμενωμένου όλα του τα αποτελέσματα και η πορεία μέχρι τώρα. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σκληροτράχυλος, έχει βρει τον τρόπο να παίρνει παιχνίδια, ακόμη και μεγάλα παιχνίδια. Βάζω υπόψη ότι η έδρα του είναι πάρα πολύ δυνατή, πολύ σημαντικό και αυτό, τουλάχιστον για το τελείωμα της σεζόν. Και επειδή ζήγιζα λίγο κάποιες άλλες επιλογές που έχουμε ενδεχομένως σε αυτό το στάδιο και δεν μου πολύ αρέσουν, παράδειγμα έχει κερδίσει την Παρί εύκολα, βέβαια έχουν περάσει 2 μήνες από τότε, αλλά δεν το είχαμε συζητήσει εμείς. Τελικά βάζω τον Ερυθρό τέταρτο και όπως είπαμε έχει πολλές βλέψεις για να είναι στην καθαρή εξάδα που δεν θα χρειαστεί να μπλέξει σε play-in, να δούμε πού θα τοποθετηθεί μέσα στο φινάλε. Πολύ αισιόδοξο όλα αυτά για τον Ερυθρό. Εγώ θα μείνω σε αυτό που είπες εσύ, ότι είναι πολύ αλότερα τα αποτελέσματά του. Είδαμε δηλαδή, μπαίνοντας στο τελείωμα της σεζόν που είπαμε πόσο σημαντικό είναι το τελείωμα της σεζόν και το finish, έχοντας 5 παιχνίδια από τα 8 στην έδρα του, να πάει και να χανάνει το πρώτο. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τον εμπιστευτώ ότι τα επόμενα 4 εντός έδρας θα τα πάρει και θα μπορέσει να τα πάρει. Οπότε γι' αυτό τον έχω βάλει στην 7 θέση, τον έχω ρίξει αρκετά, γιατί αυτή η ήττα με έκανε να θεωρήσω σημαντικά. Νομίζω ότι πολλά θα κρίνει τον Bayern Ερυθρός,
που είναι τη μεθεπόμενη αγωνιστική, αν δεν κάνω λάθος, ως και Ναι. το τι θα γίνει σε αυτό το μεταξύ τους μάτς. Είναι πολύ σημαντικό για την οικονομία και για την τελική βαθμολογία και των δύο ομάδων. Οκ, οπότε, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι στα Power Rankings του Δεκέμβρη τον είχαμε 13ο. Στα τελευταία Power Rankings, εγώ βλέπω ότι τον είχαμε ανεβάσει εγώ προσωπικά στην 8η θέση. Θεωρώ Ναι. ότι κάπου εκεί ήσουν και εσύ. Έτσι. Αυτή τη Ναι. στιγμή εσύ τον έχεις βάλει στο 7, οπότε ενδεχομένως πάλι έχει ανωδική πορεία για εσένα. Εγώ τον έχω βάλει στο 4, με όλα αυτά που συζητήσαμε. Η τελευταία ήττα απέναντι στις Αλγύρης, που όντως είναι προβληματική στο όλο επιχείρημα, έρχεται όμως σε αντιπαράθεση με το ότι όλες οι ομάδες που είναι σε αυτό το range της κατάταξης γκελάρανε. Δηλαδή, οπότε και κάποιον άλλον να βάζα, πάλι έχει κάνει κακή ήττα στην πρώτη αγωνιστική μετά το διάλειμμα. Οπότε πάμε να δούμε τι έχεις βάλει εσύ στο 4, λοιπόν, αφού δεν συμφωνούμε. Στο 4 έβαλα τη Μονακό, η οποία έκανε τη μεταγραφή του Τάις στη διακοπή, ο οποίος δεν εντυπωσιάσε στον πρώτο αγώνα. Το αρνητικό βέβαια είναι ότι από ό,τι διάβασα ξανατραυματίστηκε ο Κοκαλάθης και δεν ξέρουμε για πόσο καιρό θα μείνει έξω. Οπότε το βλέπω λίγο δύσκολο πώς θα καταφέρει να βρει ρυθμό, να βρεθεί χημεία, να βρεθούν οι χρόνοι και το rotation, προκειμένου και ο Νίκ να γίνει σημαντικός για την ομάδα του. Από ό,τι έχω δει, το πρόγραμμα της Μονακό είναι αρκετά μέτριο, ούτε πολύ δύσκολο ούτε πολύ εύκολο. Οι αγώνες με Φενέρ και Παναθηναϊκό θα είναι κομβικοί για το τι ακριβώς θα γίνει στις θέσεις εκεί της τετράδας που είπαμε, όπως είπαμε και πριν. Οκ. Εγώ την έχω το Μονακό λίγο πιο χαμηλά, οπότε θα τη βρούμε λίγο αργότερα. 3-5 στα τελευταία 8 παιχνίδια Μονακό, κόντρα σε αυτά που συζητούσαμε. Ναι, έχει σβήσει λίγο η άβρα του Σπανούλη, θα έλεγα. Ακριβώς. Αυτό θέλω να συζητήσω κι εγώ και η αλήθεια είναι ότι την είχαμε δεύτερη, αν δεν κάνω λάθος, στα τελευταία Power Rankings. Μετά με 3-5 δύσκολα εγώ να την κράταγα τόσο ψηλά. Έχει σβήσει η άβρα του Σπανούλη αυτό που είπες, ή ενδεχομένως είναι πιο δύσκολα τα πράγματα προπονητικά από όσο τα περιμέναμε. Δηλαδή, άλλο πράγμα να διαχειρίζεσαι το Περιστέρι και το BCL και άλλο να διαχειρίζεσαι ενδεχομένως τη EuroLeague, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Είτε έχει να κάνει με τους δικούς σου παίκτες, είτε έχει να κάνει με τη δύναμη των αντιπάλων, την προπονητική ικανότητα των αντιπάλων προπονητών κλπ. Πάμε στο 5. Εδώ μπορεί να συμφωνούμε έτσι όπως μας τσέκαρα. Βασικά μπορεί και όχι. Εγώ στο 5 έχω την Παρτιζάν. Την Παρτιζάν, μάλιστα. Δεν συμφωνούμε. Μάλιστα, όχι. Η Παρτιζάν λοιπόν έχει στα τελευταία 8 μάτς 6-2 και οι ήττες είναι από τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ και από τον Ερυθρό, η προηγούμενη ήττα που προανέφερα, όταν η Παρτιζάν ήταν 71-73 και έχασε εντός έδρας. Έτσι. Εγώ βλέπω ότι η Παρτιζάν είναι πάρα πολύ ανεβασμένη. Έχει αρκετές λύσεις, παρότι συνέχεια κάποιοι είναι τραυματίες και συνέχεια το rotation διαφοροποιείται κλπ. Νομίζω ότι η Παρτιζάν έχει αρχίσει να έρχεται σε αυτό που είχαμε συζητήσει στο ξεκίνημα της σεζόν, αυτό που είχαμε δει στα φιλικά, το είχαμε δει στο Καλιμάρμαρο στο φιλικό με τον Παναθηναϊκό. Μια ομάδα η οποία έχει πολλές λύσεις, πολλή αθλητικότητα, πολύ hustle, πολύ δύναμη και παρότι δεν έχει χτυπητούς παίχτες, τουλάχιστον από άποψη επιθετικού ταλέντου, η συνολική εικόνα που σου δίνει, το ότι είναι ας πούμε από τις top ομάδες πριν τη διακοπή σε αμυντικό rating, στο τελευταίο διάστημα των αγώνων, νομίζω ότι την καθιστά σαν μια ομάδα η οποία είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, σε μια ομάδα η οποία είναι full επικίνδυνη για κάποια από τις δύο ελληνικές ομάδες σε περίπτωση που κάτσει ένα τέτοιο match-up για τα play-off. Θα είναι αρκετά δυσάρεστη, θεωρώ, αυτή η κατάληξη. Εγώ την Παρτιζάν θα την είχα πάνω από τον Ερυθρό Αστέρα σε περίπτωση που είχε κερδίσει το μεταξύ τους παιχνίδι. Γι' αυτό και την έχω μόνο από κάτω. Αλλιώς θα την έλεγα 4 αυτή τη στιγμή. Θα είχε 7-1 στα τελευταία 8 παιχνίδια, με μόνη ήττα μες στο ΆΚΑ, οπότε αυτό λέει πολλά για την δυναμική της. Έχει κάνει καλές νίκες σε αυτό το διάστημα και εκτός έδρας. Έχει διαλύσει την Μονακό ακριβώς πριν
τη διακοπή μέσα στο Μονακό, οπότε θα ήταν πολύ δύσκολο για μένα να τη βάλω κάτω από τη Μονακό. Οπότε η Παρτιζάν για μένα είναι στο νούμερο 5. Εγώ την έχω βάλει στο 8 την Παρτιζάν, γιατί λίγα στο παιχνίδι με τον Ερυθρό, ο Ερυθρός έβγαλε όλα τα άσχημα τα άσχημα στοιχεία. Είναι αυτό που λες, ότι ο Ερυθρός έχει βρει το κουμπί, έχει βρει τον τρόπο με τον οποίο ματσάρουν απέναντι. Δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται μεταξύ των σέρβικων ομάδων. Νομίζω και στο κύπελλο, αν δεν κάνω λάθος, κέρδισε ο Ερυθρός το μεταξύ τους αγώνα στον τελικό. Κέρδισε. Θέλω να δω πάρα πολύ στο ΣΕΦ απέναντι στον Ολυμπιακό. Νομίζω ότι αν εκεί κάνει μια καλή εμφατική νίκη, πόσο μάλλον άμα πάρει και το διπλό, τότε θα αποδειχτεί λάθος η θέση που την έχω βάλει εγώ στη λίστα μου και θα έπρεπε να πάει προς τα πάνω και θα έπρεπε να πάει προς τις θέσεις που την έχει βάλει εσύ. Απλά το θέμα είναι ότι νομίζω ότι η έδρα της δεν είναι το ίδιο αποτελεσματική. Φαίνεται να μην είναι το ίδιο αποτελεσματική με τις υπόλοιπες χρονιές. Αυτό λίγο με προβληματίζει για το τι θα γίνει στις τελευταίες αγωνιστικές. Και περιμένω να δω τι θα γίνει εκεί με τους κοντούς, γιατί λίγο έχουν μπερδευτεί οι χρόνοι, είναι λίγο περίεργα όταν επανέλθουν όλοι από τους τραυματισμούς. Οπότε εσύ ποιον έχεις στο 5? Στο 5 έχω βάλει την Παρί. Με προβλημάτισε το γεγονός ότι δεν έκανε κάποια μεταγραφή προκειμένου να ανοίξει λίγο το roster, να μεγαλώσει λίγο το rotation, γιατί είναι μια ομάδα που παίζει σε υψηλή ένταση. Περίμενα να κάνει μια μεταγραφή, κάτι, ένα 3-4, ένα 2-3, κάτι, προκειμένου να προσθέσει μια επιπλέον έναν επιπλέον παίχτη. Έχει πάρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα και δεν ξέρω αν θα μπορέσει τελικά να παραμείνει μέσα στην εξάδα, δεδομένου αυτού του δύσκολου προγράμματος που έχει. Βέβαια, άμα τελικά το κάνει, νομίζω ότι ο Σότς θα είναι ένας βασικός υποψήφιος για το MVP και ο Σπλίτερ δεν θα χάσει το βραβείο του προπονητή της χρονιάς. Δεν βρίσκω κάποιον άλλον να μπορέσει να το κερδίσει. Αν και, καθώς συζητάγαμε πριν για την Παρτιζάν, εάν η Παρτιζάν καταφέρει και πλησιάσει το πλεονέκτημα έδρας και μπει στην πρώτη εξάδα, θέτει και βασική υποψηφιότητα και ο coach Ομπράντοβιτς, δεδομένου ότι άλλαξε 12-13 πόσους παίκτες άλλαξε το καλοκαίρι και μας παρουσιάσει μια καινούργια τελείως ομάδα. Καλά, η συζήτηση για coach of the year είναι πολύ μεγάλη. Εγώ θεωρώ ότι άμα ο Ολυμπιακός πάρει την πρώτη θέση με 2-3 μάτς διαφορά, 3 μάτς διαφορά, νομίζω ότι δικαιωματικά θα πρέπει να ανοίξει τον Μπαρτζόκα, σχέτως του πόσο καλός ήταν ο Ολυμπιακός και την περσινή σεζόν. Αλλά στην Παρί θα συμφωνήσω εν μέρει κι εγώ. Εγώ την έχω 6 ακριβώς μετά, οπότε νομίζω ότι πάνω κάτω είμαστε εδώ στα ίδια. Να πούμε ότι πριν τα τελευταία Power Rankings που είχαμε κάνει, η Παρί έτρεχε ένα σερί 5 ετών. Έχει αντιδράσει πολύ καλά από τότε. Βασικά έτρεχε σερί 4 ετών και έκανε μια πέμπτη με το που κάναμε τα Power Rankings. Από εκεί πέρα στα τελευταία αυτά παιχνίδια είναι 5-2, χωρίς την πολύ μεγάλη νίκη. Αυτό που είπες, δεν ήταν τόσο δύσκολο αυτό το πρόγραμμα. Είχε τον Ολυμπιακό μέσα, έχασε κατά κράτος, όμως έκανε μια πολύ καλή νίκη στη Virtus, έκανε μια πολύ καλή νίκη απέναντι στην Bayern τώρα στην επιστροφή της Ευρωλίγκας. Εντάξει, τεράστιο ρόλο θα παίξει και το σημερινό αποτέλεσμα απέναντι στη Φενέρ όσον αφορά την κατάταξή της τελικά, αλλά θεωρώ ότι μια ομάδα η οποία έτρεξε αυτό το εντυπωσιακό σερί νικών και είχαμε πει όλα αυτά που είχαμε πει για το τι ήταν μια ομάδα η οποία πρωτοεμφανιζόμενη κατάφερε και κέρδισε τόσα μάτς σερί, ήταν πρώτη κάποια στιγμή στην κατάταξη κλπ. Κάποια στιγμή κάνει 5 ήττες σερί και παρόλα αυτά επανέρχεται και στα επόμενα 7 παιχνίδια κάνει ένα 5-2 και κρατιέται ψηλά στην κατάταξη. Θεωρώ ότι αυτό δείχνει πολλά για το μέταλλο της ομάδας και για το ότι ακόμα η ομάδα πιστεύει στις δυνατότητές της, για το ότι οι παίκτες θεωρούν ότι
είναι στη σειρά που είναι, τέλος πάντων στην κατάταξη, όχι από τύχη, αλλά από ικανότητα και από τον τρόπο με τον οποίο παίζουν. Οπότε θεωρώ ότι όλο αυτό βοηθάει πάρα πολύ ψυχολογικά στο να παραμένει η Παρί, πες το με ένα τουπέ ότι εδώ ανήκουμε και πρέπει να μπούμε στα play-off απευθείας, χωρίς την περιπέτεια του play-in. Εντάξει, βέβαια θα παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το τι θα κάνει στα επόμενα παιχνίδια. Όπως είπες, έχει δύσκολα μάτς. Έχει το μάτς τώρα με τη Φενέρ, έχει τη Μονακό μέσα, εκεί θα δείξει ενδεχομένως πολλά και έχει και πολύ δύσκολες εκτός έδρας, ναι, έχει πολύ δύσκολες εκτός έδρας αποστολές με Φενέρ, Παναθηναϊκό και Ρεάλ στη συνέχεια. Σωστά. Οπότε θα δούμε. Ποιον έχεις εσύ στο 6, γιατί είμαστε στο 6 τώρα? Στο 6 εγώ έχω βάλει την Bayern. Οκ. Συμφωνούμε σε αυτό ή όχι? Όχι, ήμουν εγώ στο 6 με την Παρί. Ναι, έχω την Bayern στο 7. Στο 7. Έχω βάλει στο 7. Συμφωνούμε στην κατάταξη των ομάδων αυτή τη στιγμή, αλλά όχι στο νούμερο. Ναι, οκ. Η οποία, εάν πάρει τα 4 εντός έδρας παιχνίδια που έχει και το εκτός απέναντι στη Μακάμπι, θεωρώ ότι πολύ δύσκολα θα χάσει την εξάδα και μπορεί να κοιτάει κάτι προς την τετράδα, ανάλογα ότι θα κάνουν οι άλλοι από πάνω της. Θα ήταν ένας από τους καλύτερους αντιπάλους που θα μπορούσαν να είχαν οι ελληνικές ομάδες στα play-off. Δεν ξέρω αν για τον Ολυμπιακό υπάρχει κάποιος τρόπος κάτι να δούμε τι γίνεται. Κομβικό είναι το πότε θα γυρίσει ο Μπούκερ, γιατί είναι πάρα πολύ κρίσιμος για τον τρόπο με τον οποίο παίζουν στην Bayern και έχει λείψει αρκετά το τελευταίο χρονικό διάστημα. Βέβαια δεν φάνηκε και πολύ απώλειά του στο τελευταίο αγώνα απέναντι στην Παρί. Είναι και η Παρί έτσι με τον τρόπο της ταιριάζει περισσότερο με την Bayern. Αλλά γενικά για τα επόμενα παιχνίδια θα είναι αρκετά κομβικός ο Μπούκερ και το πόσο καιρό θα μείνει εκτός. Συμφωνώ. Συμφωνώ επίσης στο ότι, όπως είπες, το πρόγραμμά της είναι αρκετά καλό για να της δώσει τις απαραίτητες νίκες προκειμένου να είναι στα play-off απευθείας. Το εντυπωσιακό εδώ με την Bayern είναι, επειδή το είχαμε συζητήσει, αν θυμάσαι, στα προηγούμενα Power Rankings, είχαμε πει ότι υπήρχε μια σειρά αγώνων στους οποίους μπορούσε η Bayern να τρέξει ένα συμπαθητικό σερί και να κρατηθεί ψηλά στην κατάταξη. Και παρότι είχε μια κακή γκέλα με τη Virtus εντός έδρας, κατάφερε και έκανε αρκετές νίκες. Βασικά είχε κάνει μετά 4 συνεχόμενες νίκες σε παιχνίδια που ήταν πολύ στα μέτρα της, ώστε να φτάσει μέχρι το διάλειμμα σε πολύ καλή θέση, πριν χάσει από την Παρί, τέλος πάντων. Το φοβερό είναι ότι άμα δεις το πρόγραμμά της, επίσης δεν βλέπεις εντυπωσιακά δύσκολα παιχνίδια. Είναι πάλι όλα τα παιχνίδια στα μέτρα της. Κάπως της βγήκε το πρόγραμμα με έναν τρόπο που έχουν τελειώσει, ενώ ήταν ακόμα νωρίς, έτσι. Αρχές Γενάρη, είχαμε ακόμα 12-13 μάτς, έτσι. Από τα 12-13, άντε 1-2 να ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Δύσκολα, ναι. Ή σε δύσκολες έδρες. Μπράβο, ακριβώς. Όλα τα άλλα είναι πάνω κάτω. Ή στα μέτρα της, εκτός έδρας, είτε με ενδεχομένως λίγο πιο δυνατές ομάδες, αλλά εντός έδρας που, όπως ξέρουμε, έχει πάρα πολύ καλό σερί. Οπότε ενδιαφέρον ότι η Bayern έχει βρεθεί σε μια θέση που κυνηγάει με αξιώσεις, ίσως και το πλεονέκτημα έδρας, άμα τις πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Δεδομένου το ότι κάποιοι άλλοι από πάνω παίζουν μεταξύ τους και θα φάνε νίκες ο ένας από τον άλλο. Έτσι. Η Bayern, το τελευταίο μάτς νομίζω είναι με τη Φενέρ και μάλιστα εντός έδρας. Έτσι, και είναι το μόνο μάτς που παίζει με ομάδα που είναι από πάνω της. Αυτή τη στιγμή στην κατάταξη. Είναι το μόνο μάτς που έχει. Ναι, έχοντας παίξει και τον αγώνα απέναντι στην Παρί, δεν έχει κάποιον άλλο μάτς. Με τον Ερυθρό Αστέρα θεωρούμε ότι είναι ισοβαθμική, οπότε δεν ισχύει κάτι. Δεν παίζει με κάποια ομάδα που είναι από πάνω τους, όπως είπες. Σωστά. Οπότε, στην ουσία, με τον Ερυθρό Αστέρα και τη Φενέρ, σωστά. Κατά πολύ το άμα ίσως πάει και σε πλεονέκτημα η Bayern. Είναι όντως σημαντικό αυτό. Πάμε λοιπόν, μιας και τώρα είμαστε στο 7, γιατί εγώ την έχω στο 7, πάμε να μας πεις εσύ ποιον έχεις στο 7.
Τον Μας Ερυθρό είπες πριν τον έχω. Ερυθρό. Οκ. Σωστά, Μας είπες σωστά, πριν ναι, τον ναι. Ερυθρό και έχω πει εγώ ότι έχω την Παρτιζάν. Όχι. Και έρχομαι εγώ να πω ότι έχω τη Μονακό στο 8. Επειδή εσύ είχες πει ότι έχεις την Ναι. Παρτιζάν στο 8, εγώ έχω τη Σωστά, σωστά. Μονακό στο 8 για τους λόγους που Πολύ την προαναφέραμε. έριξες. Πολύ Την την έριξα πολύ. έριξες. Την Την έριξες έριξα πολύ. πολύ, αλλά είναι αυτό που συζητήσαμε ότι δεν είδα κάποια ακραία σημαντική νίκη. Πέρα νομίζω από τη Real εντός έδρας. Δεν είδα Ναι. κάτι άλλο έτσι σημαντικό. Και είναι και αυτό που είπαμε ότι ενδεχομένως υπάρχουν κάποια ζόρια από την πλευρά γενικότερα της ομάδας και του Σπανούλη που προσπάθει να προσαρμοστεί σε μια πολύ πιο δύσκολη πραγματικότητα από την Μμμ. προηγούμενη της καριέρας του. Άρα έχουμε τις ίδιες οκτάδες, τουλάχιστον συνολικά, Σωστά. σαν ομάδες. Και πάμε στο νούμερο 9, όπου νομίζω ότι εδώ θα συμφωνήσουμε εκ νέου. Okay. Real Madrid Real. Real Madrid από μένα. Ωραία, Real Madrid και από μένα. Για πες μας για Real, τι βλέπεις, τι γίνεται. Δεν γίνεται. Δύσκολα τα πράγματα εκεί στη Μαδρίτη. Προσπαθούν να βρουν τον τρόπο με προσαφαιρέσεις παικτών. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα κυλήσει το τελείωμα της σεζόν. Θεωρώ ότι θα πρέπει να προσπαθήσουν Θεωρώ ότι προσπαθούν βέβαια να βάλουν τις μηχανές μπροστά και να κάνουν ένα καλό finish στο τελείωμα της regular season, αλλά αργύρι πραγματικά είδα το Real Barcelona και ήταν μετριότατο. Δηλαδή δεν συγκρίνεται καθόλου με την ένταση, με την ταχύτητα στην οποία παίζεται το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Ακόμα και τα κακά παιχνίδια που είδαμε στην αρχή της σεζόν δεν είχε καμία σχέση με αυτό το Real Barcelona που είδαμε την τελευταία αγωνιστική. Ήταν πάρα πολύ κακό. Θεωρώ ότι η Barcelona προσπάθησε να φέρει τη Real στα μέτρα της, να κατεβάσει το ρυθμό, να παίξει πιο physical game. Παρ' όλα αυτά η Real το πήρε. Θεωρώ ότι η Real έχει την ποιότητα, πρέπει να βγει με κάποιο τρόπο στο γήπεδο, το οποίο το λέμε εδώ και 3-4 μήνες, το οποίο δεν βγαίνει. Δεν ξέρω αν θα καταφέρει. Ναι, δεν ξέρω αν θα καταφέρει στο τελείωμα να το δούμε να βγαίνει. Σημαντικός παράγοντας, και θυμάμαι που το έχουμε συζητήσει σε προηγούμενη σεζόν, είναι το ότι πάντα προς το φινάλε της regular season και τα play-off παίρνει λίγο πιο μπροστά το θέμα του Ταβάρες. Έτσι, αρχίζει και ο ίδιος και ανεβάζει στροφές. Νομίζω ότι όπως το λες ακριβώς, θεωρώ ότι είναι ο πρώτος από όσους έχουν μείνει, ο οποίος πρέπει να ανεβάσει στροφές, να ανεβάσει το επίπεδό του και να δείξει ότι είναι από τα καλύτερα πεντάρια της Ευρωλίγκας, όχι κυρίως αμυντικά, για να προκαλεί τα προβλήματα που προκαλεί στις αντίπαλες επιθέσεις, αλλά και επιθετικά, γιατί είναι ένας παίκτης ο οποίος δεν έχει το ταλέντο να κάνει επιθετικές κινήσεις μέσα στη ρακέτα, όμως με το ύψος του και με έναν δημιουργό δίπλα του όπως είναι ο Καμπάτσο, θα έπρεπε κανονικά να κάνει πάρτι κάθε φορά στο ζωγραφιστικό της ομάδας. Θεωρώ ότι πρέπει αυτό σιγά σιγά να γίνει πραγματικότητα. Αν δεν πάρει μπροστά ο Ταβάρες, θα δούμε, θεωρώ, την ίδια Real που βλέπουμε τόσο καιρό στο ίδιο tempo, ό,τι και να κάνουν οι υπόλοιποι. Και όπως είπες, δεν υπάρχει αυτή η σκληράδα, θεωρώ, γιατί το συζητήσαμε λίγο στο Fantasy το τελευταίο επεισόδιο, τα guard με τα οποία πλαισίωσε την περιφέρειά της η Real τη φετινή σεζόν, αν εξαιρέσουμε τον Καμπάτσο, ο οποίος είναι δεδομένο το επίπεδό του, και το Γιούλ, ο οποίος έχει το επίπεδο που έχει, αλλά είναι πλέον αρκετά γερασμένος. Ο χρόνος είναι αμήλικτος για όλους. Ναι, ακριβώς. Δεν έχουν μπει στο πνεύμα και δεν μπορούν να ανταποκριθούν σταθερά στην Ευρωλίγκα. Έτσι, δεν είναι επίπεδου Ευρωλίγκα και σίγουρα δεν είναι επίπεδου Real. Οπότε εκεί πέρα θεωρώ ότι έχει το μεγάλο πρόβλημα. Πέρα από το ότι επίσης λέμε για ένα Μούσα από το ξεκίνημα της σεζόν, που θεωρούσαμε ότι φέτος θα έχει την ευκαιρία του να δείξει πράγματα και να δείξει ενδεχομένως να έκανε και μια MVP σεζόν, και τελικά είναι υπερμέτριος, δεν εντυπωσιάζει καθόλου. Αν δεν κάνω λάθος, μένει και ελεύθερος αυτό το καλοκαίρι. Σωστά. Και δεν ξέρω τι έχει δείξει, για να δούμε πόσο θα τον κυνηγήσουν, τι συμβόλαιο ενδεχομένως μπορεί να πάρει κλπ. Δηλαδή πολύ προβληματική σεζόν φέτος από τον Μούσα.
και δεν ξέρω πού θα καταλήξει αυτό για τον ίδιο και για τη Real που έχει όλα αυτά τα προβλήματα που συζητάμε τόσο καιρό. Οκ, λοιπόν, Real στο 9 και με ένα πρόγραμμα αρκετά δύσκολο για να παραμείνει στα play-in και στα πέριξ του play-in. Και σίγουρα το μάτς στο ΆΚΑ θα σημαίνει πάρα πολλά για αυτούς, ειδικά άμα καταφέρουν να φέρουν διπλό. Πάμε στο 10 και εδώ εγώ έχω την Αρμάνι, η οποία θεωρώ ότι είναι η μόνη ομάδα, αν δεν κάνω λάθος, ναι, είναι η μόνη ομάδα από αυτές που δεν έχουμε αναφέρει μέχρι τώρα, η οποία στα τελευταία 8 μάτς που έχουν μεσολαβήσει από τα τελευταία power rankings μας, έχει θεωρητικό ρεκόρ 5-3. Στην κατάταξη πλέον βρίσκεται στο 9. Κάποια στιγμή κοροϊδεύαμε την Αρμάνι για το που βρισκόταν στην κατάταξη, αλλά το βρήκε στην πορεία. Έχει βελτιωθεί αρκετά, παρά τις απουσίες που αντιμετωπίζει κατά καιρούς. Απλά πάντα μας προβληματίζει σε αυτήν την ομάδα, που το έχουμε ξανασυζητήσει, το μέταλλο γενικότερα της ομάδας και το μέταλλο ενδεχομένως του καλύτερου τους παίχτη, έτσι, του Μίροτιτς. Και όχι μόνο το μέταλλο και η πνευματική ετοιμότητα, το πόσο έτοιμοι θα είναι στα δύσκολα προκειμένου να αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε ομάδα και οποιαδήποτε δυσκολία βρει απέναντί τους. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Την έχω και εγώ στο 10. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να πάει και παραπάνω στη βαθμολογία από τη θέση στην οποία βρίσκεται. Θα μου κάνει εντύπωση βέβαια και αν κάποια από τις από κάτω ομάδες καταφέρει και την προσπεράσει. Νομίζω ότι η δεκάδα έχει κλείσει και θεωρητικά στο μυαλό μου έχει κλείσει. Δεν ξέρω, θα μου κάνει εντύπωση να δούμε κάποια έκπληξη θα το έλεγα. Ναι. Η μόνη ομάδα που έχω στο μυαλό μου εκτός δεκάδας που κυνηγάει κάτι και ενδεχομένως θα μπορούσε να διεκδικήσει είναι η ΕΦΕΣ. Αυτή έχω μόνο στο μυαλό μου. Αλλά δυστυχώς για αυτή δεν παίζει ούτε με την Αρμάνι ούτε με τη Real προκειμένου να κάνει μια διπλή νίκη. Μπράβο, να κάνει μια διπλή νίκη. Ναι. Την οποία μάλιστα την έχω στο 11, δεν ξέρω αν την έχεις και εσύ στο 11. Η ΕΦΕΣ είναι για μένα. Σωστά. Για τον ίδιο λόγο την έχω εγώ και εγώ στο 11. Σωστά. Παρ' όλα αυτά, μιας και το συζητάμε, έχει κερδίσει πρόσφατα σε αυτό το διάστημα που συζητάμε τώρα και την Αρμάνι με αυτό το εντυπωσιακό 110-66 και τη Real εντός έδρας αυτές οι νίκες βέβαια. Το θέμα είναι ότι κερδίζει τα εντός έδρας, χάνει τα εκτός και σίγουρα προκειμένου να φέρει τον εαυτό της σε θέση να ισοβαθμίσει με τους από πάνω, επειδή αν δεν κάνω λάθος είναι 2 νίκες κάτω από την Αρμάνι. Από τη Real πόσο είναι, από τη Real πρέπει να είναι 1. Θα είναι δύσκολο. Σωστά. Γιατί πρέπει να ρεφάρει λίγο παραπάνω, ας πούμε. Δηλαδή στα τελευταία 7 μάτς που μένουν να δώσει σίγουρα ένα 4-3 προκειμένου να βρεθεί ισοβαθμία. Άμα πάει και μια ομάδα από τις άλλες δύο σχετικά άσχημα, ας πούμε. Το μόνο που έχω να προσθέσω για την ΦΕΣ είναι ότι θεωρώ και αυτό την έχω βάλει στο 11, ότι θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα μπορέσει ο Λάρκιν να παίξει και να παίξει τον μπάσκετ τον οποίο το ξέρουμε και μας έχει δείξει ότι μπορεί να παίξει. Οπότε υπάρχει ένας λόγος παραπάνω κάποιος να αισιοδοξεί για αυτήν ότι ίσως κάνει το σκορ που ανέφερε εσύ κάτι καλύτερο από αυτό προκειμένου να μπορέσει να χωθεί στα play-in. By the way, τώρα τσεκάρω, επειδή η Μπάρτσα είναι από πάνω και είναι σε ισοβαθμία με τη Real. Ναι. Την Μπάρτσα την έχω 12η εγώ, φαντάζομαι και εσύ εγώ. Και εγώ. Αλλά τη θεωρούμε λίγο πιο απίθανη σε σχέση με την ΕΦΕΣ στο να διεκδικήσει έστω τη θέση νούμερο 10 και να μπει κάπως στα play-in, από το πορτάκι του σκύλου. Κυρίως γιατί έχει πάρα πολλά προβλήματα πλέον στην περιφέρειά της. Έτσι, δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι ο Πάντερ, δεν το έχω ψάξει για το αν επιστρέφει αυτή την εβδομάδα ή αν είναι κι άλλο εκτός. Παρότι έχασε για λίγο από τη Real σε ένα παιχνίδι που περιμέναμε εμείς ότι η Real θα την διέλυε στην ουσία. Όπως είπες όμως το μάτι ήταν αρκετά κακό και όχι της απαραίτητης έντασης.
Θεωρώ ότι η Μπαρτσελόνα με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει θα είναι πρακτικά πάρα πολύ δύσκολο να καταφέρει να έχει ένα καλύτερο ρεκόρ από Ρεάλ και Αρμάνι προκειμένου να αρπάξει, ας πούμε, τη θέση τους στη συνέχεια. Όμως, αν θέλουμε να το πάρουμε με ψυχολογικούς όρους, παίζει με την Άλμπα εκτός έδρας. Δεδομένα, αυτό είναι το τελευταίο μαξιλαράκι ασφαλείας, δεν υπάρχει εδώ πέρα δηλαδή δεν γίνεται να το χάσει αυτό το μάτς, αλλιώς δεν το συζητάμε καν. Και μετά έχει 3 μάτς εντός. Οπότε Σωστά. μπορεί να καταφέρει να βρεθεί ψυχολογικά έστω για ένα κλικ πάνω από τη Real, με την οποία ισοβαθμούν. Ενδεχομένως και πάνω από την Αρμάνι, γιατί δεν έχω δει τις ισοβαθμίες πώς είναι. Και μετά από αυτά τα 3 μάτς σερί, παίζει με την Αρμάνι στο Μιλάνο. Έτσι. Άρα εκεί κρίνεται το όλο ζήτημα. Απλά δεδομένων των απολειών που έχει στο ρόστερ της, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πούμε ότι καταφέρνει να πάει καλά και σε αυτά τα 4 μάτς. Σωστά. Δεν έχει το βάθος προκειμένου να αντιμετωπίσει αυτό όλες αυτές τις ομάδες. Θα μου κάνει τρομερή εντύπωση αν τη δούμε να μπει μέσα στην δεκάδα. Δεν είναι μόνο η ομάδα, είναι όλο και το κλίμα γύρω από την ομάδα. Βλέπεις τον Μπενάρο. Ναι, δηλαδή βλέπεις τον Μπενάρο για διαμαρτύρεται, κάνει, ράνει. Δεν το θυμάμαι πέρσι στην Μπασκόνια να έχει αυτή τη συμπεριφορά. Φαίνεται ότι όλος ο σύλλογος, όλοι ξέρουμε ότι αυτός ο σύλλογος είναι δύσκολος, έχει πολύ μεγάλη πίεση, φαίνεται να βγαίνει και στο coach των Καταλανών. Οπότε δεν είναι όλα ζωφερά, θα έλεγα, για τους Blaugrana. Έχεις δίκιο. Γενικά τα vibes δεν είναι καθόλου καλά και καιρό δεν είναι καλά. Αλλά το παλεύουν ακόμα, έτσι. Είναι σε ισοβαθμία με τη Real αυτή τη στιγμή στο ρεκόρ. Για να εξηγήσουμε όμως τι συζητάμε, ο Πάντερ είναι με ερωτηματικό, δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση είναι. Στην τελευταία αγωνιστική με τη Real, από τους Γκάρ, μόνο ο Μπριθουέλα ήταν σε κατάσταση, ας πούμε, να αγωνιστεί. Έχουν το Βέσελ, νομίζω, μέχρι τον Απρίλη έξω. Αν δεν κάνω λάθος, είναι εκτός για ένα μήνα. Ή μέχρι τέλη Μαρτίου, κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Οπότε είναι τεράστια απώλεια και αυτή για την Μπαρτσελόνα. Ο Γουίλερ Ερνάντ Γκόμεθ είναι παρκαρισμένος στον πάγκο, κάνει τα ρεπό του φάλ, εκεί έχουμε φτάσει. Ναι, απίστευτο αυτό. Οπότε όλα έχουν πάει στραβά προς το παρόν, αλλά ακόμα είναι στο παιχνίδι. Τουλάχιστον ακόμα είναι στο παιχνίδι. Πάμε στο 13 και εδώ εγώ έχω βάλει την Μπασκόνια. Έχω αλλάξει στην ουσία την Μπασκόνια, την έχω βάλει 13. Και έχω αλλάξει θέση με τη Ζαλγκίρις, την Μπασκόνια. Γιατί νομίζω ότι τους είχα 13-14 πριν, τώρα τους έχω 14-14. Γιατί σε ενθουσίασε η εμφάνιση της Μπασκόνια στο Βελιγράδι και λες κάτσα να την βάλω 13. Κοίταξε, γενικά έκανε κάποιες νίκες που αρχίσαν όλοι να συζητάνε για το κατά πόσο προλαβαίνει ενδεχομένως να κυνηγήσει μια 10η θέση κλπ. Εκ των πραγμάτων ήταν πάρα πολύ δύσκολο αυτό, ήταν πολύ πίσω στη βαθμολογία για να καταφέρει κάτι τέτοιο. Αλλά τώρα στο Βελιγράδι απέναντι στην Παρτιζάν, την οποία εγώ, όπως είπαμε, την έχω στο 5, δεν περίμενα και κάτι τρελό. Άρα δεν κρίνεται από εκεί η απόφασή μου. Έχει καταφέρει όμως και έχει κερδίσει την Μπάρτσα σε αυτό το διάστημα. Έχασε από τη Real στην buzzer beater του Χεζόνι, αυτό δεν είναι το μάτς. Νομίζω αυτό είναι το μάτς. Σωστό. buzzer beater του Χεζόνι. Έχει κερδίσει πριν άνετα τον Παναθηναϊκό. Είχε χάσει το Τσακ από τον Ολυμπιακό. Δηλαδή όλο αυτό θεωρώ ότι εντάξει, δεν είναι εύκολο να πεις για ένα σουτ εδώ, για ένα σουτ εκεί και να αλλάξεις 2-3 αποτελέσματα και να πεις ότι θα μπορούσε η Μπασκόνια να κερδίσει άλλα 2-3 μάτς. Αλλά γενικά για ομάδα η οποία μιλάμε τώρα ότι βρίσκεται στη 13η, 14η, 15η θέση της κατάταξης και των power rankings που κάνουμε τώρα, έχει δείξει καλούτσικα πράγματα σε σχέση με τους υπόλοιπους. Αυτό είναι το γενικότερο συμπέρασμα για μένα. Και δεν παίρνω τόσο υπόψη μου, σου λέω, πολλά πράγματα μου χαλάσαν επιχειρήματα με την επιστροφή μας από τη διακοπή, οπότε εντάξει, το τελευταίο μάτς δεν το παίρνω τόσο υπόψη. Η πορεία υπόλοιπη κυρίως με ενδιαφέρει.
Εμένα με εντυπωσιάζει στη Ζαλγκίρις απέναντι στον Ερυθρό, γι' αυτό τον έχω βάλει στη θέση νούμερο 13. Θεωρώ ότι μετά τη φυγή του Lonnie Walker βρεθήκαν λίγο πιο ξεκάθαρα οι ρόλοι. Βγήκε μπροστά το μυαλό μου, ο Φρανσίσκο, πήρε και κάποιο χρόνο ο Μπρασντέκης. Θεωρώ ότι τους μπέρδεψε αρκετά τελικά ο Walker και ήταν μια ίσως κίνηση που δεν έπρεπε να κάνουν, βλέποντας ξανά τη σεζόν, πώς τους πήγε και τελικά τι αποτελέσματα είχαν αυτή τη χρονική διάρκεια. Οπότε στο 13 για μένα η Ζαλγκίρις, στο 14 η Μπασκόνια. Απλά για να αντικρούσω τα επιχειρήματά σου ή προσπαθώντας να τα αντικρούσω, θα σου πω ότι τη Real την έχουμε βάλει στο 9, την Μπαρτσελόνα στο 12, οπότε οι εμφανίσεις και οι νίκες που έκανε εκεί δεν είναι σε κάποιους πιο ψηλά, σε κάποιες ομάδες που έχουν μια άλλη δυναμική. Και όταν μιλάμε πάντα για ισπανικές ομάδες, μεταξύ τους είναι διαφορετικοί συσχετισμοί. Στο μυαλό τους παίζουν με έναν αντίπαλο που τον αντιμετωπίζουν και στον χώρο του πρωτάθλημα. Οπότε είναι και διαφορετικές οι συνθήκες. Όχι, δεκτό. Και η αλήθεια είναι ότι και η Ζαλγκίρις, τουλάχιστον τις τελευταίες μαζεμένες ήττες που έχει κάνει, τις έχει κάνει απέναντι στις δυνατές ομάδες. Τι ρεκόρ έχει η Ζαλγκίρις έτσι? 13-14, είναι η ίδια με τις Εφές. Αυτές τις 8. 3-5, το ίδιο και με την Μπασκόνια. Λοιπόν, πάμε στο 15, όπου εδώ έχω κάνει επίσης μια μικρή αλλαγή. Έχω βάλει τη Βιλερμπάν στο 15, τη Βίρτου στο 16, ενώ τις είχα ανάποδα την τελευταία φορά. Η Βιλερμπάν, εντάξει, συνεχίζει να μπορεί κάπου να είναι ανταγωνιστική και να παίρνει με τον έναν τον άλλο τρόπο παιχνίδια. Κυρίως, και μου έχει μείνει αυτό, μπορεί κάποιος να το θεωρεί έτσι ανούσιο, και ίσως είναι, αλλά μου έχει μείνει λίγο η εικόνα του ότι καταφέρνει και επιστρέφει στο μάτς με τον Παναθηναϊκό, παρότι φαινόταν ότι πραγματικά δεν υπήρχε νόημα να το παλέψει με το πώς ξεκίνησε ο Παναθηναϊκός και μπήκε στο παιχνίδι τόσο δυνατά. Παρ' όλα αυτά έμεινε στο παιχνίδι και εκμεταλλεύτηκε ενδεχομένως και την ολιγορία των πρασίνων και πλησίασε πάλι στο σκορ και το έκανε μάτς. Θεωρώ ότι επειδή είχα δει και το συγκεκριμένο παιχνίδι Παρί Βιλερμπάν, πάλι εκεί φαινόταν ότι η Παρί έχει ξεκάθαρα περισσότερη ποιότητα από τη Βιλερμπάν. Πάλι αυτό το μάτς έχει ντέρμπι με τον έναν τον άλλο τρόπο. Έχει περάσει καιρός, δεν είναι κάτι full πρόσφατο αυτό, αλλά μου έχει μείνει και αυτό ότι κάπως η Βιλερμπάν καταφέρνει, παρότι βλέποντας και το μάτς κατανοείς ότι δεν υπάρχει η απαραίτητη ποιότητα προκειμένου να είναι ανταγωνιστική σε τέτοια παιχνίδια. Παρ' όλα αυτά, με τον έναν τον άλλο τρόπο το παλεύουν και επιστρέφουν στα παιχνίδια και ακόμη και όταν χάνουν, δεν χάνουν με εντυπωσιακές διαφορές. Δηλαδή, αν σκεφτούμε τις τελευταίες 4 ήττες της Βιλερμπάν, νομίζω καμία δεν έχει έρθει, έτσι έχω σημειώσει τουλάχιστον, με διψήφια διαφορά. Πράγμα που σημαίνει ότι προσπαθεί και μένει στα μάτς, οπότε έχοντας και σερί 3-5 στα τελευταία 8 παιχνίδια, ενώ η Virtus έχει 2-6, της δίνω έστω αυτή τη μία θέση παραπάνω, τη 15η, και η Virtus στο 16. Θα συμφωνήσω απόλυτα, βλέποντας και τα μάτια των ελληνικών ομάδων απέναντί τους. Ήταν πολύ διαφορετικός ο τρόπος που προσεγγίσανε τα παιχνίδια, πολύ διαφορετική εικόνα την οποία βγάλανε στο γήπεδο. Στην Πολόνια έλειπε ο Σιγγέλια και έβλεπες μια ομάδα η οποία δεν είχε κάποιον ξεκάθαρο προσανατολισμό στο γήπεδο, δεν καταλάβαινες τι ακριβώς ήθελε να κάνει. Εν τω μεταξύ, είναι χαρακτηριστική και η δήλωση του coach Ιβάνοβιτς πριν τον αγώνα, που έλεγε ότι έχουμε προπονηθεί καλά, αισθανόμαστε καλά, θα βάλουμε δύσκολα στον Ολυμπιακό. Νομίζω κάπως έτσι το είπε. Μπορεί να αρκετά παραφράσω τα λόγια του. Τελικά φτάσανε να μειώσουν διαφορά μέχρι τους 14 πόντους. Αυτά ήταν τα πολύ δύσκολα που καταφέρανε να βάλουν στον Ολυμπιακό. Οπότε ναι, 15 Βιλερμπάν και για μένα, 15 Βιλερμπάν, 16 Μπολόνια. Σωστά. Οκ. Και για να το λήξουμε, 17-18 η Μακάμπι και η Άλμπα, δύο ομάδες που έχουν μείνει και πίσω στην κατάταξη. Και νομίζω ότι δεν θα τις αλλάζαμε και ποτέ μεταξύ τους. Ένα σχόλιο μόνο. Εδώ.
Ναι, ένα μόνο σχόλιο για τη Μακάμπι, γιατί γενικά ακούγεται ότι κάνει προσπάθειες μήπως παίξει τις τελευταίες αγωνιστικές στο Ισραήλ αντί για το Βελιγράδι. Μμμ. Καλό θα ήταν να μην αλλάξουν οι συνθήκες με τις οποίες έχει αντιμετωπίσει όλες τις ομάδες. Δηλαδή, να γινόταν το αντίθετο, το καταλαβαίνω. Δηλαδή, για κάποιο εξωγενή λόγο από το Ισραήλ να μεταφερνόταν στο Βελιγράδι, θα το καταλάβαινε. Τώρα, όταν έχει παιχτεί όλη η χρονιά στο Βελιγράδι, δεν γίνεται να αλλάξουν οι συνθήκες, το πώς θα αντιμετωπίσει θα αντιμετωπίσει τις υπόλοιπες Ναι. ομάδες. Έτσι. Το λέω κιόλας έχοντας στο νου μου ότι και οι δύο ελληνικές ομάδες παίζουν απέναντί τις τελευταίες αγωνιστικές στο Βελιγράδι, οπότε καλό θα ήταν να μην αλλάχτεί αυτή η συνθήκη, θα έλεγα Ναι. εγώ. Δεν συμφωνώ τόσο για το πώς το επιχειρηματολογείς. Το θέμα έχει να κάνει πάνω απ' όλα με την ασφάλεια των πραγμάτων. Ειδικά άμα είναι να πάνε ελληνικές ομάδες στο Ισραήλ, οτιδήποτε ευτράπελο μπορεί να συμβεί, δεδομένου το ότι εγώ τουλάχιστον έχω ακούσει ότι είναι πάλι λίγο έκρηθμη εκεί πέρα η κατάσταση, Μμμ. όσον αφορά την εκεχηρία που έχουν κάνει με τις Εντάξει, ναι, με τους οι δύο αντιπάλους τους. πλευρές. Ναι, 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 ναι. Ναι, θεωρώ ότι άμα ακούγεται ότι πάλι είναι έτοιμοι να ξαναμπούνε σε πολεμικές διαδικασίες, εννοείται ότι δεν πρέπει με τίποτα να πάνε εκεί οι ελληνικές ομάδες και κατ' επέκταση καμία ομάδα, έτσι. Και προφανώς και οι παίκτες της Μακάμπι παραμένουν ασφαλείς όταν παίζουν αλλού και όχι στο Ισραήλ. Λοιπόν, οκ, αυτά. Μμμ. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή θεωρώ ότι έχει πολύ ψωμί ακόμα στα τελευταία 7 παιχνίδια και για να δούμε πώς θα καταλήξουν τελικά οι ομάδες, προτείνω να επανέλθουμε με Power Rankings όταν θα έχουμε πλέον τις τελευταίες 10 ομάδες που παραμένουν στην πορεία προς τον τελικό. Και επίσης, προτείνω, αφού παιχτούν 1-2 παιχνίδια ακόμα, να επανέλθουμε με ένα predictions, έτσι, τώρα predictions για Μμμ. standings. Του πώς θα τελειώσει το πρωτάθλημα και τι κατάταξη θα έχουμε και ποιες ομάδες θα είναι από το 1 μέχρι το 6, ποιες ομάδες θα μπουν στο play-in κλπ. Οπότε θα αφήσουμε κάνα 2 παιχνίδια να τρέξουν, να έχουμε 5 τελευταία παιχνίδια, να κάνουμε με το Στάθη τις προβλέψεις μας για το πόσα παιχνίδια θα πάρει ο καθένας στα τελευταία 5 και ποια θα είναι η τελική κατάταξη, ποιοι θα έχουν το πλεονέκτημα, ποιοι θα βρεθούν στα play-off και ποιοι θα βρεθούν στα play-in. Συμφωνείς? Είμαστε OK με Σωστά. αυτό? Μμμ. Ωραία. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, επόμενο βίντεο για μας fantasy. Fantasy αυτής της εβδομάδας, 28η αγωνιστική. Και τα υπόλοιπα, όπως είπαμε, έποτε. Έτσι. Λοιπόν, χαιρετούμε.